Έχεις ποτέ νιώσει ότι, παρόλες τις προσπάθειες, η ζωή σου δεν αλλάζει? Ότι συνεχίζεις να κάνεις ό,τι πρέπει, να οραματίζεσαι, να διαλογίζεσαι, να λες θετικές δηλώσεις και παρόλα αυτά τα ίδια μοτίβα εμφανίζονται ξανά και ξανά? Δεν φταίει η τύχη σου, ούτε η γύρω σου. Κάτι βαθύτερο μέσα σου κρατάει τη ζωή σου στον ίδιο κύκλο. Κάτι που δεν φαίνεται στην επιφάνεια, αλλά καθορίζει τις επιλογές σου, τα συναισθήματά σου, τις αποφάσεις σου. Αυτό το κάτι είναι το υποσυνείδητό σου. Το υποσυνείδητο δεν είναι ο εχθρός σου, δεν προσπαθεί να σε σαμποτάρει. Στην πραγματικότητα έχει πάντα ρόλο προστάτη. Κρατάει παλιές μνήμες, συχνότητες και πεποιθήσεις που κάποτε σε κράτησαν ασφαλή. Και κάθε φορά που προσπαθείς να προχωρήσεις, μπορεί να νιώσεις αντίσταση ή φόβο, όχι γιατί είσαι ανίκανος, αλλά γιατί το σύστημα μέσα σου προσπαθεί να σου πει κάτι που δεν έχεις ακούσει ακόμα. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την κβαντική αλήθεια πίσω από αυτή τη στασιμότητα. Θα καταλάβουμε γιατί η πραγματικότητά σου δεν ανταποκρίνεται στις επιθυμίες σου, γιατί τα μοτίβα επαναλαμβάνονται και πώς μπορείς να αρχίσεις να συντονίζεσαι με τη νέα συχνότητα που πραγματικά σε απελευθερώνει. Ετοιμάσου να δεις τη ζωή σου αλλιώς, όχι από το νου, αλλά από το σώμα, τα συναισθήματα και τη βαθύτερη σου ενέργεια. Αυτή είναι η στιγμή που θα ακούσεις πραγματικά το μήνυμα που το υποσυνείδητό σου προσπαθεί να σου μεταφέρει εδώ και χρόνια. Έχεις προσπαθήσει, έχεις διαβάσει όλα τα βιβλία, έχεις επαναλάβει τις θετικές δηλώσεις, έχεις κάνει διαλογισμό και οραματισμούς και παρόλα αυτά τίποτα δεν αλλάζει. Η ζωή σου φαίνεται να κινείται στον ίδιο κύκλο ξανά και ξανά. Το ίδιο μοτίβο επαναλαμβάνεται, η ίδια απογοήτευση στις σχέσεις, οι ίδιες δυσκολίες στη δουλειά, η ίδια αίσθηση έλλειψης και ανασφάλειας. Αν κοιτάξεις προσεκτικά, θα δεις ότι δεν φταίει η τύχη σου, ούτε η γύρω σου. Κάτι βαθύτερο, κάτι μέσα σου, κρατάει τη ζωή σου σε αυτό το σταθερό μοτίβο, κάτι που δεν φαίνεται στην επιφάνεια, αλλά καθορίζει κάθε σου κίνηση. Αυτό το κάτι είναι το υποσυνείδητό σου. Το υποσυνείδητο δεν είναι εχθρός, δεν θέλει να σε τιμωρήσει ή να σε σταματήσει. Απλώς λειτουργεί σαν φύλακας, σαν τον αόρατο σύντροφο που σε έχει προστατέψει για χρόνια. Κάθε φορά που προσπαθείς να αλλάξεις, που φτάνεις κοντά σε κάτι νέο, εκείνο σε κρατάει πίσω, όχι από κακία, αλλά από φόβο ότι θα ξεχάσεις τι σε διατήρησε ασφαλή στο παρελθόν. Σκέψου ένα παιδί που μαθαίνει να περπατάει. Κάθε φορά που κάνει ένα βήμα, δέχεται την ασφάλεια από το χέρι του γονιού. Όταν μεγαλώνουμε, τα μοτίβα ασφαλείας του υποσυνειδήτου λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Όσα μας κράτησαν ζωντανούς, προστατευμένους ή αποδεκτούς, εξακολουθούν να καθορίζουν τις επιλογές μας, ακόμα και όταν πια δεν χρειαζόμαστε αυτή την προστασία. Το αποτέλεσμα, συνεχής επανάληψη. Κάθε προσπάθεια να προχωρήσεις συναντά αντίσταση. Κάθε μικρή αλλαγή μοιάζει να φρενάρει ξαφνικά και εσύ αναρωτιέσαι τι κάνω λάθος, γιατί δεν λειτουργεί. Η αλήθεια είναι ότι δεν κάνεις λάθος. Απλώς έχεις φτάσει στο σημείο όπου πρέπει να αναγνωρίσεις αυτά τα μοτίβα και να τα ακούσεις. Πριν αλλάξει η ζωή σου, πρέπει να καταλάβεις τι σου λέει το υποσυνείδητό σου, να αναγνωρίσεις τις συχνότητες που σε κρατούν κολλημένο και να δώσεις προσοχή σε αυτά που προσπαθεί να σου επικοινωνήσει. Και αυτό ακριβώς θα κάνουμε στα επόμενα κεφάλαια. Θα εξερευνήσουμε πώς η ζωή σου καθρεφτίζει την ενέργεια σου, γιατί τα μοτίβα επαναλαμβάνονται και πώς μπορείς να αρχίσεις να συντονίζεσαι με μια νέα συχνότητα που πραγματικά σε απελευθερώνει. Το υποσυνείδητό σου δεν προσπαθεί να σε τιμωρήσει. Δεν θέλει να σε κρατήσει κολλημένο ή να σε σαμποτάρει. Στην πραγματικότητα κάνει ακριβώς το αντίθετο. Σε προστατεύει. Είναι το κομμάτι σου που θυμάται τι σε πλήγωσε, τι σε φόβησε, τι σε κράτησε ασφαλή στο παρελθόν. Σκέψου κάθε μοτίβο που επαναλαμβάνεται στη ζωή σου, οι ίδιες δυσκολίες, οι ίδιοι φόβοι, οι ίδιες σχέσεις. Το υποσυνείδητό σου δεν θέλει να σε τιμωρήσει για αυτά. Αντίθετα, προσπαθεί να σου στείλει ένα μήνυμα,
να σου δείξει τι δεν έχεις επεξεργαστεί ακόμα, τι δεν έχεις ακούσει, τι δεν έχεις αφήσει πίσω σου. Κάθε φορά που νιώθεις αντίσταση, ανασφάλεια ή φόβο ενώ πλησιάζεις σε κάτι νέο, αυτό δεν σημαίνει ότι αποτυγχάνεις. Σημαίνει ότι το παλιό μέρος σου, το μέρος που χρειαζόταν ασφάλεια, αμφιβάλλει. Αμφιβάλλει γιατί θέλει να βεβαιωθεί ότι δεν θα χάσεις την προστασία που κάποτε σου έδωσε. Αν παρατηρήσεις προσεκτικά, κάθε μοτίβο, κάθε φόβος, κάθε αίσθηση δυσφορίας είναι μία μορφή επικοινωνίας. Το υποσυνείδητό σου μιλάει σε γλώσσα συναισθημάτων και εμπειριών, όχι σε λέξεις. Σου λέει «Πρόσεξε, θυμήσου τι σε κράτησε ασφαλή». Αυτός είναι ο λόγος που οι προσπάθειες να αλλάξεις τη ζωή σου απλώς με σκέψεις ή θετικές δηλώσεις συχνά αποτυγχάνουν. Το υποσυνείδητο δεν ανταποκρίνεται σε λόγια ή επιθυμίες του νου. Ανταποκρίνεται στην ενέργεια που εκπέμπεις, στις πεποιθήσεις που έχεις κρατήσει στο σώμα σου, στις αναμνήσεις που ζωντανεύουν κάθε φορά που βιώνεις φόβο ή ανασφάλεια. Η κατανόηση αυτού του φαινομένου είναι το πρώτο βήμα για πραγματική αλλαγή. Αν δεις το υποσυνείδητό σου ως σύμμαχο και όχι ως εχθρό, ανοίγει ο δρόμος για συνειδητή μεταμόρφωση. Στα επόμενα κεφάλαια θα μάθουμε πώς να ακούσουμε τα μηνύματα αυτά, πώς να τα κατανοήσουμε και πώς να ευθυγραμμίσουμε την ενέργειά μας με τη ζωή που πραγματικά θέλουμε να δημιουργήσουμε. Θα ανακαλύψουμε γιατί η αντίσταση πριν από μια αλλαγή δεν είναι σημάδι αποτυχίας, αλλά ένδειξη ότι κάτι βαθύτερο μέσα σου ξυπνάει. Κάτι που ζητάει να ακούσεις, να νιώσεις, να ολοκληρώσεις. Αυτό δεν είναι θεωρία. Είναι η κβαντική αλήθεια. Η πραγματικότητα σου αντανακλά την ενέργεια σου, όχι απλώς τη σκέψη σου. Και το υποσυνείδητό σου είναι το πιο πιστό καθρέφτισμα αυτής της ενέργειας. Η κβαντική πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται απλώς σε αυτά που θέλεις ή σκέφτεσαι. Αντιδρά στην ενέργεια που εκπέμπεις, στις συχνότητες που κρατάει το σώμα, η ψυχή και το υποσυνείδητό σου. Αυτό που πολλοί αγνοούν είναι ότι η πραγματικότητα που βλέπεις γύρω σου είναι ένα καθρέφτισμα αυτής της ενέργειας. Σκέψου το σαν ένα είδος καθρέφτη που αντανακλά κάθε συναισθηματική και ενεργειακή σου συχνότητα. Αν κρατάς μέσα σου φόβο, αμφιβολία ή έλλειψη, το πεδίο θα σου επιστρέψει καταστάσεις που ενισχύουν αυτά τα συναισθήματα, όχι για να σε τιμωρήσει, αλλά για να σου δείξει ακριβώς τι χρειάζεται να δεις, να νιώσεις και να απελευθερώσεις. Αυτός είναι ο λόγος που μπορεί να έχεις οραματιστεί αυθονία, αγάπη ή επιτυχία, αλλά να βλέπεις τα ίδια εμπόδια να επαναλαμβάνονται. Η πρόθεση του νου σου είναι μία, αλλά η συχνότητα που εκπέμπει το υποσυνείδητό σου είναι άλλη. Το πεδίο ανταποκρίνεται στη συχνότητα, όχι στη σκέψη. Κάθε φόβος, κάθε επαναλαμβανόμενο μοτίβο, κάθε αίσθηση ανασφάλειας είναι μια ευκαιρία να παρατηρήσεις την ενεργειακή σου συχνότητα. Όταν καταλάβεις τι εκπέμπεις, μπορείς να αρχίσεις να συντονίζεσαι με μια νέα συχνότητα. Μια συχνότητα που ευθυγραμμίζεται με τον άνθρωπο που θέλεις να γίνεις, με τη ζωή που θέλεις να ζήσεις. Η αλλαγή δεν γίνεται με προσπάθεια ή έλεγχο. Γίνεται με παρουσία, επίγνωση και ακούγοντας τα μηνύματα του σώματος και του υποσυνειδήτου σου. Όταν βλέπεις τη ζωή σου να επαναλαμβάνει μοτίβα, μην τα ερμηνεύεις ως αποτυχία. Είναι το πεδίο που σου δείχνει πού χρειάζεται να εστιάσεις την προσοχή σου, πού χρειάζεται να απελευθερώσεις την παλιά ενέργεια, πού χρειάζεται να ενσωματώσεις την πλήρη γνώση του εαυτού σου. Η αλήθεια είναι ότι η κβαντική αλλαγή δεν έρχεται εξωτερικά. Έρχεται από μέσα σου. Όταν εκπέμπεις με συνεκτικότητα, όταν η σκέψη σου, τα συναισθήματά σου και οι ενέργειες σου ευθυγραμμίζονται, τότε το πεδίο ανταποκρίνεται με ακρίβεια. Δημιουργεί συνθήκες που νιώθεις ότι συμβαίνουν με φυσικό τρόπο, όχι με καταναγκασμό. Στην ουσία το πεδίο δεν σε περιορίζει. Σου επιστρέφει αυτό που ήδη κρατάς μέσα σου. Ό,τι δεν έχεις ολοκληρώσει, δεν έχεις ακούσει, δεν έχεις ενσωματώσει, θα συνεχίσει να εμφανίζεται ξανά και ξανά μέχρι να του δώσεις προσοχή. Και όταν το κάνεις, όταν σταματάς να αγνοείς ή να πολεμάς,
Η πραγματικότητα σου αρχίζει να αλλάζει με ακρίβεια και φυσικότητα. Στα επόμενα κεφάλαια θα δούμε πώς να αναγνωρίζουμε τις συχνότητες που κρατάμε, πώς να απελευθερώνουμε τα μοτίβα που μας σταματούν και πώς να ευθυγραμμιστούμε με την πραγματικότητα που θέλουμε να ζήσουμε. Κάθε μοτίβο που επαναλαμβάνεται στη ζωή σου, κάθε φόβος που εμφανίζεται ξαφνικά, κάθε αίσθηση ανησυχίας ή ανασφάλειας είναι μια συχνότητα. Το υποσυνείδητό σου δεν μιλάει με λόγια, μιλάει με ενέργεια, με συναισθήματα, με σώμα. Κάθε δισταγμός, κάθε αντίσταση πριν από μια αλλαγή είναι ένα μήνυμα που ζητά να ακουστεί. Σκέψου το υποσυνείδητο σαν ένα ραδιοφωνικό πομπό. Στέλνει συνεχώς σήματα και το κβαντικό πεδίο ανταποκρίνεται σε αυτά τα σήματα. Όσο πιο καθαρά και ισχυρά είναι, τόσο πιο πιστά αντανακλώνται στη ζωή σου. Αν κρατάς φόβο, αμφιβολία, έλλειψη ή ανασφάλεια, το πεδίο θα σου επιστρέψει εμπειρίες που συντονίζονται με αυτές τις συχνότητες. Όχι για να σε τιμωρήσει, αλλά για να σου δείξει τι χρειάζεται να δεις και να απελευθερώσεις. Για χρόνια, ίσως προσπάθησες να υπερβείς αυτά τα μοτίβα με προσπάθεια του νου, θετικές δηλώσεις, οραματισμούς, διαλογισμούς. Όμως το υποσυνείδητο δεν αλλάζει με λόγια. Ανταποκρίνεται στη βιολογική και συναισθηματική σου κατάσταση, στις μνήμες που έχεις αποθηκεύσει στο σώμα σου, στις συχνότητες που σε κρατούν ασφαλή. Η αλλαγή αρχίζει όταν σταματάς να πολεμάς αυτά τα σήματα και αρχίζεις να τα ακούς και να τα κατανοείς. Κάθε φόβος, κάθε αντίσταση δεν είναι σημάδι αποτυχίας, είναι ένα μήνυμα. Εδώ υπάρχει κάτι που χρειάζεται την προσοχή σου. Εδώ υπάρχει μια συχνότητα που πρέπει να απελευθερώσεις. Όταν δίνεις προσοχή, όταν αναγνωρίζεις και νιώθεις τη συχνότητα πίσω από τα μοτίβα σου, ξεκινάει η πραγματική μεταμόρφωση. Αρχίζεις να στέλνεις νέα σήματα στο πεδίο, πιο ευθυγραμμισμένα με τον άνθρωπο που θέλεις να γίνεις. Σιγά σιγά, η ζωή σου αρχίζει να αντανακλά αυτή τη νέα ενέργεια. Σκέψου τη διαδικασία σαν ένα είδος συντονισμού. Πρώτα ακούς τη συχνότητα που έχει εκπέμψει το υποσυνείδητο, κατανοείς τι λέει και στη συνέχεια απαντάς με μια νέα συχνότητα. Αυτή η νέα συχνότητα δεν είναι καταναγκαστική, δεν είναι προσπάθεια. Είναι συνειδητή, συντονισμένη ενέργεια που λέει στο πεδίο «Αυτός είμαι τώρα, αυτή είναι η συχνότητά μου, είμαι έτοιμος να ζήσω αυτή την πραγματικότητα». Αυτό είναι το μυστικό που λίγοι κατανοούν. Η αλλαγή δεν γίνεται επιβάλλοντας θέληση ή φαντασία. Γίνεται με παρουσία, ενσυναίσθηση και αναγνώριση. Με το να σταθείς στο μήνυμα που το υποσυνείδητό σου εκπέμπει και να το απαντήσεις με μια νέα, δυνατή, ευθυγραμμισμένη συχνότητα. Στα επόμενα κεφάλαια θα δούμε πώς να απελευθερώσουμε τα παλιά μοτίβα, πώς να επανασυντονίσουμε τη συχνότητά μας και πώς να αρχίσουμε να ζούμε μια ζωή που αντανακλά τον πραγματικό μας εαυτό. Για να αλλάξει η ζωή σου, δεν αρκεί να οραματίζεσαι ή να σκέφτεσαι θετικά. Πρέπει να απελευθερώσεις τις παλιές συχνότητες που κρατάει το υποσυνείδητό σου. Κάθε φόβος, κάθε ανασφάλεια, κάθε επαναλαμβανόμενο μοτίβο είναι σαν μια ενέργεια που έχει κολλήσει μέσα σου. Μέχρι να την δεις, να την νιώσεις και να την απελευθερώσεις, θα συνεχίσει να επαναλαμβάνεται στην πραγματικότητά σου. Η απελευθέρωση δεν είναι απόδραση από αυτά τα μοτίβα, είναι συνάντηση μαζί τους. Είναι να σταθείς απέναντι στον φόβο σου, στην αμφιβολία σου, στη μοναξιά ή στην έλλειψη αγάπης και να πεις «Σε ευχαριστώ που με προστάτευες, τώρα επιλέγω να σε αφήσω». Στο σώμα σου κρατιούνται όλες αυτές οι συχνότητες, η ένταση στο στήθος, η πίεση στο στομάχι, η μυϊκή σύσπαση, ακόμα και η σκέψη που σε κάνει να αναβάλεις, όλα είναι σημάδια ότι κάποια συχνότητα ζητάει προσοχή. Αν αγνοήσεις αυτά τα σήματα, η ζωή θα συνεχίσει να σου τα επιστρέφει μέχρι να τα δεις και να τα ενσωματώσεις. Η διαδικασία ξεκινά με παρατήρηση και αναγνώριση. Προσέχεις πού εμφανίζεται η ένταση, ποια μοτίβα επαναλαμβάνονται, ποια συναισθήματα ανεβαίνουν ξαφνικά. Μετά τα αισθάνεσαι πλήρως,
χωρίς αντίσταση, χωρίς να προσπαθείς να τα αλλάξεις. Απλώς τα παρατηρείς και τα δέχεσαι. Αυτή η πλήρης αποδοχή είναι το πρώτο βήμα για να σπάσει η παλιά συχνότητα. Στη συνέχεια, στέλνεις μια νέα συχνότητα, μια συχνότητα ευθυγραμμισμένη με το ποιος είσαι τώρα και με τη ζωή που θέλεις να δημιουργήσεις. Είναι μια συχνότητα απελευθέρωσης, εμπιστοσύνης και αγάπης για τον εαυτό σου. Όταν η νέα συχνότητα συντονιστεί με το σώμα και το υποσυνείδητο, το πεδίο αντανακλά αυτή την αλλαγή. Οι παλιές εμπειρίες, οι παλιές σχέσεις και οι παλιές καταστάσεις αρχίζουν να χάνουν τη δύναμή τους γιατί δεν συντονίζονται πλέον με σένα. Αυτή η διαδικασία χρειάζεται υπομονή και επανάληψη. Δεν γίνεται σε μία στιγμή. Κάθε φορά που εντοπίζεις μία παλιά συχνότητα και την απελευθερώνεις, στέλνεις ένα νέο μήνυμα στο κβαντικό πεδίο. Είμαι έτοιμος για κάτι διαφορετικό. Είμαι έτοιμος να ζήσω την αλήθεια μου. Σκέψου το σαν ένα ραδιόφωνο. Αν συνεχίζεις να εκπέμπεις παλιά σήματα, θα λαμβάνεις τις ίδιες συχνότητες πίσω. Όταν αλλάξεις το σήμα σου, η συχνότητα αλλάζει και μαζί της αλλάζει η ζωή σου. Δεν χρειάζεται προσπάθεια ούτε έλεγχο. Χρειάζεται συνειδητή παρουσία, αναγνώριση και αφοσίωση στη νέα σου συχνότητα. Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε πώς να σταθεροποιήσουμε τη νέα συχνότητα, πώς να παραμείνουμε συντονισμένοι με το μέλλον μας και πώς να αφήσουμε τη ζωή να μας αντανακλά τη νέα πραγματικότητα που δημιουργούμε. Μόλις απελευθερώσεις τις παλιές συχνότητες, η επόμενη πρόκληση είναι να σταθεροποιήσεις τη νέα ενέργεια που θέλεις να εκπέμπεις. Η αλλαγή δεν είναι μια στιγμιαία πράξη, είναι μια συνεχής διαδικασία συντονισμού με τον νέο σου εαυτό. Το υποσυνείδητο χρειάζεται χρόνο για να ενσωματώσει τη νέα συχνότητα και το πεδίο ανταποκρίνεται με ακρίβεια στις ενεργειακές σου δονήσεις. Η σταθεροποίηση αρχίζει με παρουσία σε κάθε στιγμή. Κάθε φορά που η ζωή σου φέρνει μία πρόκληση ή ένα μοτίβο που παλιότερα σε κρατούσε πίσω, θυμήσου ότι είναι μια ευκαιρία να επιβεβαιώσεις τη νέα σου συχνότητα. Αντί να επιστρέψεις στο παλιό, στέκεσαι με επίγνωση, αναπνέεις και επικυρώνεις τον νέο σου τρόπο ύπαρξης. Μια σημαντική τεχνική είναι να παρατηρείς τα σημάδια της παλιάς συχνότητας. Φόβο, αμφιβολία, αντίσταση ή ένταση στο σώμα. Όταν τα αναγνωρίζεις χωρίς να αντιδράς, στέλνεις στο πεδίο ένα καθαρό μήνυμα. Αυτό ήταν παλιό. Τώρα επιλέγω διαφορετικά. Με την πάροδο του χρόνου, αυτή η συνειδητή επιλογή γίνεται εσωτερική συνήθεια και η νέα σου συχνότητα ενσωματώνεται βαθύτερα στο υποσυνείδητο. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Μικρές καθημερινές ενέργειες, να αναγνωρίζεις τα μοτίβα σου, να τα νιώθεις, να εκπέμπεις τη νέα συχνότητα, έχουν μεγαλύτερη δύναμη από οποιονδήποτε οραματισμό ή δήλωση. Κάθε φορά που επιστρέφεις στην παρουσία, κάθε φορά που επιλέγεις επίγνωση αντί αντίδρασης, το πεδίο ευθυγραμμίζεται με σένα με μεγαλύτερη ακρίβεια. Σημαντικό κομμάτι της σταθεροποίησης είναι η ενσωμάτωση στο σώμα. Η αλλαγή δεν είναι μόνο πνευματική ή διανοητική. Το σώμα κρατάει μνήμες, συναισθήματα και συχνότητες. Μέσω αναπνοής, κινήσεων, συναισθηματικής επίγνωσης και στιγμών σιωπής, μπορείς να εναρμονίσεις το σώμα με το νέο σου εαυτό. Όταν το σώμα, το μυαλό και η ψυχή εκπέμπουν την ίδια συχνότητα, το πεδίο ανταποκρίνεται με ακρίβεια και η ζωή σου αρχίζει να αντικατοπτρίζει τη νέα σου πραγματικότητα. Τέλος, η σταθεροποίηση απαιτεί υπομονή και συμπόνια για τον εαυτό σου. Υπάρχουν στιγμές που θα νιώσεις αμφιβολία ή φόβο. Αυτές δεν είναι αποτυχίες. Είναι σημάδια ότι η παλιά συχνότητα προσπαθεί να επιστρέψει για μια τελευταία αναγνώριση. Αν την δεις, την ακούσεις και συνεχίσεις να επιλέγεις τη νέα σου συχνότητα, η αλλαγή γίνεται μόνιμη. Η σταθεροποίηση είναι η πράξη που μετατρέπει την κβαντική δυνατότητα σε συνεχή πραγματικότητα. Όταν το κάνεις, κάθε κίνηση, κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα στέλνει ένα καθαρό, συνεκτικό σήμα στο πεδίο. Και τότε η ζωή σου δεν αντανακλά απλώς μια επιθυμία, αντανακλά την αλήθεια σου.
Στο επόμενο κεφάλαιο θα εξερευνήσουμε πώς να ζεις καθημερινά σε αυτή τη νέα συχνότητα, ώστε η ευθυγράμμιση να γίνει φυσικό κομμάτι της ύπαρξής σου. Η στιγμή που οι παλιές συχνότητες απελευθερώνονται και η νέα σταθεροποιείται είναι μόνο η αρχή. Το επόμενο βήμα είναι να ζεις καθημερινά σε αυτή τη νέα συχνότητα, να την ενσωματώνεις σε κάθε πτυχή της ζωής σου, ώστε η ευθυγράμμιση να γίνει φυσικό κομμάτι του εαυτού σου. Ζώντας στη νέα συχνότητα σημαίνει ότι δεν αντιδράς πλέον στα μοτίβα του παρελθόντος. Κάθε φόβος, κάθε αμφιβολία ή ένταση που εμφανίζεται δεν σε σταματά. Αντίθετα, την παρατηρείς, την αναγνωρίζεις και συνεχίζεις να εκπέμπεις τη νέα σου ενέργεια. Η παλιά συχνότητα δεν εξαφανίζεται αμέσως, απλώς χάνει τη δύναμή της μπροστά στην επίγνωση και τη συνειδητή επιλογή σου. Η καθημερινή ζωή γίνεται ένας συνεχής χορός συντονισμού με το πεδίο. Κάθε πράξη, κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα γίνεται ένα μήνυμα προς το σύμπαν. Αυτός είμαι τώρα, αυτή είναι η πραγματικότητα που επιλέγω. Όταν ζεις έτσι, η ενέργειά σου γίνεται συνεκτική και οι ευκαιρίες, οι άνθρωποι και οι εμπειρίες που εμφανίζονται είναι αντανάκλαση της νέας σου συχνότητας. Μια κρίσιμη πτυχή είναι η συνέπεια στην ενέργεια σου. Η νέα συχνότητα δεν είναι μόνο μια συνειδητή επιλογή για μερικές στιγμές της ημέρας. Είναι η συνεχής παρουσία, η επίγνωση της ενέργειας που εκπέμπεις σε κάθε αλληλεπίδραση, σε κάθε απόφαση, σε κάθε αναπνοή. Όσο περισσότερο ενσωματώνεις αυτή την ενέργεια, τόσο πιο φυσική γίνεται η ευθυγράμμιση με το πεδίο. Επιπλέον, ζώντας τη νέα συχνότητα σημαίνει να τιμάς και να ενσωματώνεις τις εμπειρίες σου. Κάθε πρόκληση, κάθε δυσκολία, κάθε στιγμή αμφιβολίας είναι μια ευκαιρία να εδραιώσεις τη νέα σου ταυτότητα. Αντί να αποφεύγεις το συναίσθημα ή να το καταπιέζεις, μαθαίνεις να μένεις παρόν, να το νιώθεις και να απαντάς από τη νέα σου συχνότητα. Αυτή η πρακτική όχι μόνο ενισχύει τη σταθεροποίηση, αλλά δημιουργεί ένα είδος εσωτερικής ευθυγράμμισης που αντανακλάται σε κάθε πτυχή της ζωής σου. Ζώντας έτσι, αρχίζεις να κατανοείς ότι η δύναμη δεν είναι στο να ελέγχεις το πεδίο, αλλά στο να συντονίζεσαι με αυτό. Η αλλαγή δεν έρχεται από πίεση ή προσπάθεια, αλλά από συνειδητή ευθυγράμμιση, από την ικανότητα να μένεις πλήρως παρόν, συντονισμένος με τον νέο σου εαυτό, ακόμα και όταν το παλιό χτυπά την πόρτα. Τελικά, η ζωή στη νέα συχνότητα είναι μια ζωντανή συνεχής πρακτική. Δεν είναι τελικό σημείο ή προορισμός, είναι η ικανότητα να συντονίζεσαι καθημερινά, να αντανακλάς την αλήθεια σου και να δημιουργείς μια ζωή που αντικατοπτρίζει τη συνειδητή σου ενέργεια. Όταν το κάνεις αυτό, η αλλαγή δεν είναι στιγμιαία ή περιστασιακή. Γίνεται ένα φυσικό κομμάτι του ποιος είσαι και κάθε στιγμή της ζωής σου εκπέμπει την αλήθεια σου με συνέπεια και ακρίβεια. Όλα όσα έχουμε εξερευνήσει μέχρι τώρα, από την αναγνώριση των παλιών συχνοτήτων μέχρι τη σταθεροποίηση και το ζωντανό βίωμα της νέας σου συχνότητας, έχουν έναν κοινό στόχο: να σε φέρουν σε συνειδητή παρουσία σε έναν χώρο όπου η ζωή σου αντικατοπτρίζει την εσωτερική σου αλήθεια. Η κβαντική αλλαγή δεν είναι απλώς ένα εργαλείο ή μία τεχνική, είναι η συνέχεια της δικής σου συνείδησης σε δράση. Κάθε επιλογή σου, κάθε συναίσθημα που παρατηρείς, κάθε στιγμή που μένεις παρόν αντί να αντιδράς, είναι ένα βήμα προς την πλήρη ευθυγράμμιση με το νέο σου εαυτό. Μπορεί να υπάρχουν στιγμές αμφιβολίας, φόβου ή ακόμα και ανατροπής. Κάθε φορά που η παλιά σου συχνότητα χτυπάει την πόρτα, θυμήσου, δεν είναι εμπόδιο. Είναι ένα μήνυμα για να σταθείς με επίγνωση και να συνεχίσεις να επιβεβαιώνεις τη νέα σου πραγματικότητα. Η δύναμη δεν βρίσκεται στην προσπάθεια να εξαλείψεις το παλιό, αλλά στην ικανότητα να το αναγνωρίζεις, να το νιώθεις και να το αφήνεις να περάσει μέσα από σένα χωρίς να σε κρατάει. Η αληθινή αλλαγή, η κβαντική μετατόπιση, συμβαίνει όταν συνειδητοποιείς ότι δεν χρειάζεται να δημιουργήσεις κάτι έξω από σένα. Η νέα πραγματικότητα είναι ήδη εδώ, μέσα σου.
Η διαφορά είναι ότι τώρα την αναγνωρίζεις και την εκπέμπεις με συνέπεια και ευθυγράμμιση. Το πεδίο ανταποκρίνεται στην ενέργεια σου, όχι στις επιθυμίες ή στα λόγια σου. Όσο πιο καθαρό, ειλικρινές και συνεκτικό είναι το σήμα σου, τόσο πιο γρήγορα η ζωή σου αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα που είσαι έτοιμος να ζήσεις. Θυμήσου, η κβαντική αλλαγή δεν είναι προορισμός, είναι μια συνεχιζόμενη διαδικασία συνειδητής παρουσίας. Η ζωή σου δεν αλλάζει επειδή επιθυμείς κάτι, αλλά επειδή έχεις απελευθερώσει τις παλιές συχνότητες, έχεις σταθεροποιήσει τη νέα ενέργεια και ζεις πλήρως μέσα της. Κάθε στιγμή είναι μια ευκαιρία να εκπέμπεις την αλήθεια σου και να βλέπεις το πεδίο να ανταποκρίνεται σε αυτή την ενέργεια. Κλείνοντας, θέλω να θυμάσαι ότι η πραγματική δύναμη βρίσκεται στην παρουσία σου, στην επίγνωση και στην αφοσίωση στη νέα σου συχνότητα. Η αλλαγή δεν είναι ποτέ στιγμιαία, είναι μια συνεχής πρακτική, μια σειρά από συνειδητές επιλογές που όταν ενσωματωθούν δημιουργούν μια ζωή που αντικατοπτρίζει πλήρως τον αυθεντικό σου εαυτό. Η κβαντική σου αλήθεια δεν είναι κάτι που περιμένει έξω από σένα, είναι μέσα σου, έτοιμη να ζήσει μέσω εσού. Χρειάζεται να ακούσεις, να παρατηρήσεις, να συντονιστείς και να αφήσεις την ενέργεια σου να μιλήσει με καθαρότητα. Και όταν το κάνεις αυτό με συνέπεια, η πραγματικότητα σου δεν μπορεί παρά να αλλάξει. Η διαδικασία της αλλαγής είναι τώρα στα χέρια σου. Το πεδίο πάντα ακούει. Το μόνο που χρειάζεται είναι η συνειδητή σου απόφαση να ζεις με επίγνωση, με παρουσία και με την εσωτερική σου συχνότητα να καθοδηγεί κάθε στιγμή της ζωής σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Τέλος, αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.